Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στα στούντιο του Έλευσης TV, στην εκπομπή Πολιτικές Θέσεις. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε καλεσμένη στα στούντιο την κυρία Ελένη Θεοδωροπούλου. Η κυρία Θεοδωροπούλου είναι υποψήφια βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης στον Α τομέα Πειραιά. Κυρία Θεοδωροπούλου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Μιλωνά. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι στο Έλευσης TV και στην εκπομπή σας. Τιμή μας και εμάς. Καλώς ήρθατε. Κυρία Θεοδωροπούλου, η πολιτιστική μας κληρονομιά είναι ένας θησαυρός, τον οποίο έχουμε καθήκον να τον κληροδοτήσουμε και στις επόμενες γενναίες. Ανέπαφο και αναλύωτο. Για να γίνει αυτό, θα έπρεπε το νομικό μας σύστημα να προστατεύει αυτή την εθνική μας κληρονομιά. Ποια είναι η άποψή σας σχετικά με αυτό? Κύριε Μιλωνά, σωστά το λέτε. Η πολιτιστική μας κληρονομιά είναι η εθνική μας κληρονομιά. Είναι το αποτύπωμα των προγόνων μας, του ελάνιου γένους στον πλανήτη. Είναι το κληροδότημα που πρέπει όντως να διαφυλάξουμε για την επόμενη γενεά και για τις επόμενες γενναίες. Όμως, οι κυβερνώντες έχουν αντίθετη άποψη και δεν υπάρχουν νόμοι οι οποίοι προστατεύουν την πολιτιστική μας και εθνική μας κληρονομιά. Αντίθετα, ψηφίστηκε πρόσφατα ένας νόμος, ο νόμος 4761, με τον οποίο όχι μόνο δεν διαφυλάσσουν την πολιτιστική μας κληρονομιά, αλλά αντίθετα θα αρχίσουμε να τη δανείζουμε στο εξωτερικό για 25 και 50 χρόνια. Αυτό είναι όχι απλά τραγικό. Αυτό είναι αισχρό. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι ότι μας κυβερνούν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ελληνικό DNA και αρχίζουν και μοιράζουν οτιδήποτε ελάνιο σε όλες τις χώρες του εξωτερικού προκειμένου να μην μείνει τίποτα από την Ελλάδα. Μισό λεπτό, για να καταλάβουμε τι ακριβώς λέει αυτός ο νόμος. Σας τον διαβάσω ακριβώς. Στις 13 του 2020 τώρα ψηφίστηκε ένας νόμος, ο 4761 όπως αναφέραμε. 13/10/2020, πολύ πρόσφατα. Ναι, είναι πολύ πρόσφατος. Και να σημειώσουμε ότι δεν έχει γίνει καμία διαβούλευση για αυτό το νόμο. Ήρθε κατευθείαν στη Βουλή, ψηφίστηκε. Υπήρχαν βέβαια, το προσχέδιο του νόμου ανέφερε 100 χρόνια, ότι θα δίναμε δηλαδή τις αρχαιότητές μας και τα μνημεία μας για 100 χρόνια. Αν καταλαβαίνετε τι σημαίνει 100 χρόνια, να σας θυμίσω ότι η κάθε γενεά είναι περίπου 25 χρόνια. Αυτή τη στιγμή θα μεγαλώσουν 2 γενιές χωρίς να έχουν επαφή με τους προγόνους μας. Είναι τραγικό, είναι κάτι που δεν πρέπει να αφήσουμε να συμβεί στο ελάνιο έθνος. Είναι κάτι που δεν μπορεί να συμβεί. Και το έκαναν ποιοι? Αυτοί που κυβερνούν, που δεν έχουν πλήρη εξουσιότητα αυτή τη στιγμή να δώσουν την πολιτιστική μας κληρονομιά και την ιστορία μας σε κάποιους ανθρώπους να τις διαχειριστούν. Και όμως τη δίνουν, τη μοιράζουν, λες και πρόκειται για κάτι δικό τους. Δεν είναι δικό τους, είναι δικό μας. Ανήκει σε όλο το ελάνιο έθνος. Και το ελάνιο έθνος δεν συμφωνεί με αυτή την κίνηση και με αυτόν τον νόμο. Μα ακριβώς όταν κάτι είναι εθνική κληρονομιά, θα πρέπει να αποφασίζει το ίδιο το έθνος. Ακριβώς. Όμως αυτή τη στιγμή έγινε κάτι, αυτή τη φορά έγινε κάτι, γίνεται συνέχεια βέβαια, αλλά πρωτοφανές, να δώσουν τη δική μας την κληρονομιά. Να σας διαβάσω ακριβώς, είναι το άρθρο 48 και αναφέρει ότι με απόφαση του αρμόδιου οργάνου του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού που εκδίδεται ύστερα από γνώμη του Συμβουλίου, επιτρέπεται για την προβολή της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας και εφόσον παρέχονται επαρκείς εγγυήσεις για την ασφαλή μεταφορά, έκθεση και επιστροφή τους, η μακρόχρονη εξαγωγή αντικειμένων των συλλογών μουσείων, πλην αυτών της παραγράφου 2, προκειμένου να εκτεθούν σε μουσεία, μουσιακούς ή εκθεσιακούς χώρους, ιδίως όταν η ονομασία του τόπου έκθεσής τους ταυτίζεται με ή περιέχει εκείνη του εξάγοντος μουσείου, και εκτίθεται μόνο δικές του συλλογές. Με την ίδια απόφαση προσδιορίζονται οι ειδικότεροι όροι της εξαγωγής, καθώς και η διάρκεια της, η οποία δεν μπορεί να υπερβαίνει τα 25 έτη, δυνάμενη να ανανεώνεται ανά πενταετία και ως 25 έτη. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν το ψηφίζει Έλληνας. Δηλαδή, φαντάζεστε να δούμε τον Ηνίοχο των Δελφών να φύγει από τους Δελφούς και να πάει να εκτίθεται σε ένα άλλο σημείο. Ποιος μπορεί να διασφαλίσει
ότι μετά από 25 και 25 έτη, μετά από 50 έτη, θα υπάρχει κάποιος που θα θυμάται πού ανήκε ο ημίωχος των Δελφών? Όχι, το νούμερο είναι υπερβολικά μεγάλο. Θα το καταλάβαινα. Ξέρω ότι πολλές φορές μουσεία αλλάζουν διάφορα συλλογές, αρχαιότητες, συλλογές για κάποια έκθεση, η οποία μπορεί να διαρκέσει κάποιους μήνες. Έτσι. Ναι. Που και πάλι εγώ διαφωνώ προσωπικά με αυτό, γιατί το να μεταφερθεί ένα αντικείμενο αρχαιολογικό κάπου αλλού, ακόμα και αν υπάρχει κάποια ασφάλεια για τη μεταφορά, αν γίνει κάτι και αυτό το αντικείμενο καταστραφεί, δεν μπορεί να αντικατασταθεί με κανέναν τρόπο. Λοιπόν, θα το καταλάβαινα όμως έστω για κάποιους μήνες. Εδώ θέλω να πω ότι υπήρχε ένας προηγούμενος νόμος, σωστά, ο 3028 του 2002, όπου προέβλεπε για 5 χρόνια να δίνουμε τα αρχαιολογικά μας, διάφορα αρχαιολογικά αντικείμενα. Τώρα νομίζω ότι το 25 συν 25 χρόνια ξεπερνάνε τα όρια. Η διαφωνία μας βέβαια είναι και στα 5 έτη, γιατί κάποιες αρχαιότητες δεν δίνονται για κανένα χρονικό διάστημα. Έχουν δημιουργηθεί για συγκεκριμένο αρχαιολογικό χώρο, για συγκεκριμένο μνημείο, για ιερό χώρο, γιατί πλέον για μας είναι αρχαιολογικοί χώροι, αλλά είναι ιεροί χώροι. Και να το τονίσουμε αυτό, ότι πρόκειται για ιερούς χώρους, γεωδετημένα σημεία, όπου τα σημεία όπου βρίσκονται τα μνημεία μας και τα εκθέματα είναι πολύ συγκεκριμένα και μελετημένα από τους προγόνους μας. Δεν μπορούν να φύγουν από εκεί για να πάνε κάπου αλλού. Καταλαβαίνετε ότι πουλάνε την Ελλάδα κομμάτι-κομμάτι, κύριε Μιλωνά. Ας σκεφτούν οι τηλεθεατές τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Την πτωχεύουν, πουλάνε τα περιουσιακά της στοιχεία κομμάτι-κομμάτι και φτάσαμε στο σημείο όπου αρχίζουμε να ξεπουλάμε και να εξάγουμε σε εισαγωγικά τον πολιτισμό, γιατί με αφορμή αυτό το σκεπτικό ψηφίστηκε το νομοσχέδιο αυτό, ότι θα αρχίσουμε να εξάγουμε τον πολιτισμό μας προς τα έξω και να επανασυστηθούμε στον κόσμο. Ο κόσμος και ο πλανήτης ξέρει πάρα πολύ καλά και γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι είναι η Ελλάς, ποια είναι η Ελλάς και τι έχει προσφέρει. Τα μνημεία πρέπει να μείνουν εδώ, σε ελάνιο χώμα. Παντού είναι Ελλάς, θα μου πείτε. Ναι, είναι παντού Ελλάς. Όμως τα συγκεκριμένα πρέπει να μείνουν εδώ. Δεν θα πάμε ποτέ να διεκδικήσουμε ένα μνημείο που βρίσκεται στην Ιωνία για να φύγει και να έρθει μέσα στην Ελλάδα. Πρέπει να μείνει στο σημείο που δημιουργήθηκε από τους προγόνους μας. Δεν μπορεί λοιπόν να τεμαχίζονται ναοί. Γιατί ανοίγει την πόρτα, αν πάμε και διαβάσουμε ένα άλλο σημείο, θα δείτε ότι ο καινούριος οργανισμός που ιδρύθηκε, ο ΔΑΠ, μπορεί να δημιουργεί νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου για να διαχειριστούν κάτι που είναι εθνική κληρονομιά. Και αντικειμενικά πρέπει να τη διαχειρίζεται μόνο το δημόσιο. Και πρέπει να γίνεται μόνο με τη σύμφωνη γνώμη όλων μας. Γιατί κανένας από αυτούς που κυβερνά δεν έχει ιδιοκτησία στην πολιτιστική μας κληρονομιά. Αυτά ανήκουν στους πολίτες, ανήκουν στους Έλληνες. Είναι δικά μας. Δεν είναι αυτών που ψηφίζουν να τα δώσουν. Όλοι αυτοί εκεί μέσα είναι υπάλληλοι των Ελλήνων. Πώς λοιπόν ένας υπάλληλος των Ελλήνων τολμάει να υπογράψει αυτό το κατάπτυστο νομοσχέδιο και να παραδώσει για 25 συν 25 χρόνια τα μνημεία μας, τα αρχαία μας, την παρακαταθήκη των προγόνων μας σε κάποιους άλλους. Όχι, είναι τραγικό, είναι υπερβολικά μεγάλο το νούμερο. Είναι τεράστιο το νούμερο και είναι τεράστια η προσβολή. Να σας διαβάσω κι άλλο ένα σημείο. Ναι. Που αναφέρει το άρθρο 4 και λέει ότι ο ΔΑΠ είναι αρμόδιος για την αξιοποίηση των ακινήτων, τα οποία ανήκουν κατά κυριότητα ή διαχείριση του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού ή στον ίδιο. Για την επίτευξη λοιπόν του άνω σκοπού, δεν σας το διαβάζω ολόκληρο, ο οργανισμός προβαίνει στην παροχή υπηρεσιών εστίασης, στη διοργάνωση πολιτιστικών εκδηλώσεων εντός και στον περιβάλλοντα χώρο των ακινήτων και των αναψυκτηρίων με σκοπό την ανάδειξη της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς και δράσεων προβολής και προώθησης της τοπικής γαστρονομίας εντός των αρχαιολογικών χώρων, ιστορικών τόπων και μνημείων και στον περιβάλλοντα χώρο αυτών. Δηλαδή τι θα δούμε δεξιώσεις μέσα στην Ακρόπολη. Αυτό είναι βεβήλωση. Είναι τρομερή βεβήλωση. Η Ακρόπολη είναι ένα μνημείο.
Δεν είναι σκηνικό για να πηγαίνουν να δεξιώνονται και να κάνουν δεξιώσεις γάμων. Είναι τεράστια προσβολή για όλο το ελλάνιο έθνος και για όλη την ιστορία μας. Κυρία Θεοδωροπούλου, και δεν είναι αυτός ο μοναδικός νόμος. Γνωρίζω ότι έχουμε πουλήσει και έχουμε μεταβιβάσει κυριότητα αρχαιολογικά ευρήματα σε άλλες χώρες. Εννοείται με το υπερταμείο, μέσω του υπερταμείου. Όχι, γνωρίζω ότι άλλες χώρες έχουν αγοράσει ή αγοράζουν συνέχεια. Το ελληνικό κράτος που δεν έχει ελληνική κυβέρνηση, απλά έχει μία κυβέρνηση η οποία δεν ενδιαφέρεται τι θα γίνει. Μάλιστα, θεωρώ ότι υπάρχει κοινός δόλος απέναντι σε αυτό. Υπάρχει δόλος το να ξεπουλήσουν την Ελλάδα και να κρύψουν την ιστορία, όπως κάνουν πάρα πολλά χρόνια. Υπάρχουν πάρα πολλά μνημεία τα οποία δεν βγαίνουν προς τα έξω πληροφορίες, δεν δημοσιεύονται οι έρευνες που έχουν κάνει, οι αρχαιολογικές έρευνες. Άρα υπάρχει μια δολιότητα πίσω από όλο αυτό για να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε, γιατί είμαστε πιο εύκολα διαχειρίσιμοι. Μα με την Αμφίπολη, ας πούμε, μια τόσο μεγάλη ανακάλυψη και έχει εξαφανιστεί, δεν έχουμε ακούσει τίποτα, δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Επίσης, έχω ακούσει ότι έχει ανακαλυφθεί το βασίλειο του Οδυσσέα στην Ιθάκη. Ναι. Και δεν ακούγεται, δεν λέγεται πουθενά. Επίσης, και στον Πειραιά, επειδή είμαι και από τον Πειραιά, ο τάφος του Θεμιστοκλή, ο οποίος μπαζώνεται τώρα από την Κόσκο, ρίχνουν τόνους χαλικιού από πάνω. Είναι τεράστια προσβολή για τους προγόνους μας που διαφύλαξαν το έθνος μας για να έρθουμε εδώ αυτή τη στιγμή και να έχουμε αντιμέτωπους στο ελλάνιο έθνος τους κυβερνώντες και 300 βουλευτές μέσα στη Βουλή, οι οποίοι δεν φέρουν από ό,τι φαίνεται ελληνικό DNA, γιατί αυτούς τους νόμους δεν τους ψηφίζεις. Με ελλάνιο DNA αυτούς τους νόμους δεν τους ψηφίζεις. Αυτό που λέτε το έχει αναφέρει ο Γιώργος ο Παπανδρέου. Ναι, στη Βουλή το έχει πει ξεκάθαρα ότι αν κάναμε τεστ DNA, αμφιβάλλει πόσοι θα μπορούσαν να βρίσκονται στο ελληνικό κοινοβούλιο, ναι, αν τυθόταν θέμα DNA. Ναι. Επίσης γνωρίζω ότι όταν ανακαλύπτουν κόκαλα σε αρχαιολογικούς χώρους, φεύγουν κατευθείαν στην Αμερική. Έχουν φύγει και πάρα πολλά. Ναι. Δεν επιτρέπεται δηλαδή να γίνει έρευνα εδώ, να γίνει καμία ταυτοποίηση, καμία ανάλυση DNA. Ακριβώς. Δεν γίνεται ποτέ και αν γίνει δεν ανακοινώνεται. Υπάρχει μεγάλη σκοπιμότητα να μας κρύψουν ποιοι είμαστε. Γιατί τότε θα ξυπνήσουν όλες οι μνήμες μας και θα πρέπει να διεκδικήσουμε. Αν ενθυμηθούμε ποιοι είμαστε, τότε όλοι αυτοί που θέλουν να βεβηλώσουν την Ελλάδα και τον πλανήτη, γιατί από εδώ θα ξεκινήσουν, αλλά έχουν απλωθεί σε όλο τον πλανήτη, δεν έχουν καμία τύχη. Γιατί όλοι μας θα μάθουμε ότι ό,τι υπάρχει πάνω στον πλανήτη ανήκει στους ανθρώπους. Κυρία Θεοδωροπούλου, με συγχωρείτε, συνεχίστε. Αυτό προσπαθούν να κρύψουν. Ότι όλα αυτά ανήκουν στους Έλληνες πολίτες. Οτιδήποτε υπάρχει μέσα στην Ελλάδα είναι στην ιδιοκτησία των Ελλήνων πολιτών. Αυτοί είναι απλά διαχειριστές μας, είναι οι υπάλληλοι μας. Εμείς λοιπόν δεν δώσαμε ποτέ καμία διαταγή να δοθούν προς ενοικίαση, άκουσον, τα δικά μας αρχαία και τα δικά μας μνημεία σε ξένες χώρες. Κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε σε λίγο. Ένα ιερό ελάνιο κείμενο μοίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμι Σόρα. Ένα ιερό ελάνιο κείμενο που μέσα από τις 3 θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνων ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες δυνάστες των ανθρώπων κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν, όπου είναι τα πάντα, διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι οι ίδιοι οι πανίεροι μοναδικοί θείοι δημιουργοί Α. Παραγγείλε τώρα στα τηλέφωνα 216 800 9810 και 690 9969 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com.
Καλώς ήρθατε και πάλι στα στούντιο του Έλευσης TV. Είχαμε μείνει στον νόμο 4761 του 2020, ο οποίος παραχωρεί τις αρχαιότητές μας για 25 συν 25 χρόνια. Μιλάμε για 2 γενναίες ανθρώπων. Μπορούν να κάνουν με αυτόν τον νόμο ό,τι θέλουν. Μπορούν να δώσουν δηλαδή όλα μας τα αρχαία για 25 συν 25 χρόνια και να υπάρχουν Ελληνόπουλα που δεν θα δούνε τον πολιτισμό τους και την ιστορία τους. Ακριβώς, δεν θα έρθουν ποτέ σε επαφή με τον πολιτισμό τους και την ιστορία τους. Και να σας πω, κύριε Μιλωνά, εδώ και πολλά χρόνια διεκδικούμε να επιστραφούν τα γλυπτά του Παρθενώνα και αντί τελικά να διεκδικούμε να επιστραφούν, τους φτιάχνουμε ένα νόμο με τον οποίο θα έρθουν να διεκδικήσουν και τα υπόλοιπα. Είναι φοβερό, κυρία Θεοδωροπούλου. Είναι εξοργιστικό. Αυτό που συμβαίνει είναι εξοργιστικό. Δεν έχουμε καμία απέτηση δηλαδή από αυτούς που έκλεψαν τα γλυπτά και τους φτιάχνουμε και ένα νόμο, να το νομιμοποιήσουμε και να δώσουμε και τα υπόλοιπα. Και να τους δώσουμε και περισσότερα, όσα θέλουν. Φανταστείτε το ερέθριο να έρθουν να πάρουν και τις άλλες καριάτιδες. Έχουν τη μία, θα έρθουν να πάρουν και τις άλλες. Να τις ζητήσουν. Και από τη στιγμή που θα έρθουν να το ζητήσουν, το πιο λογικό ποιο είναι? Ότι αν δεν τους το δώσεις, είσαι εσύ ο παράνομος. Αφού έχεις τον νόμο, γιατί δεν τους το δίνεις? Άρα θα είμαστε εμείς οι παράνομοι αν δεν τους δίνουμε τις αρχαιότητες που ζητάνε. Και μπορεί να φύγουν ολόκληροι ναοί έτσι. Μπορεί δηλαδή να μετακομίσει ο ναός του Επικούριου Απόλλωνα και να φύγει να εκτίθεται για 50 χρόνια κάπου αλλού. Μα νομίζω ότι με τον νόμο 3822 του 2002 τον προηγούμενο αναφέρονται και σε μνημεία. Εκτός από αντικείμενα, σε μνημεία ολόκληρα. Έχετε δίκιο. Δεν μιλάμε λοιπόν για συλλογές μικρές που είναι θαμμένες στα υπόγεια και απλά δεν θέλουμε να τις αναδείξουμε εμείς εδώ. Για κάποιο λόγο δεν θέλουμε. Ή δεν θέλουν οι αρχαιολόγοι, έχουν εντολή να μην τις αναδείξουν. Εδώ, ο συγκεκριμένος νόμος, αυτά που έχουν ψηφίσει, αναφέρονται και σε μνημεία. Μπορούν να μπουν, να πάρουν μνημεία, να βεβηλώσουν μνημεία όσα μείνουν εδώ. Μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν σε φωτογραφίσεις, τα δικά μας τα μνημεία. Τους ιερούς μας τόπους δηλαδή, μπορούν να τους χρησιμοποιήσουν για μια επίδειξη μόδας. Πόσο παράλογο μπορεί να είναι αυτό? Όταν ο δημιουργός του μνημείου τον έφτιαξε για το συγκεκριμένο τόπο, για το συγκεκριμένο φως και από το συγκεκριμένο υλικό και εκπέμπει συγκεκριμένη ενέργεια. Αυτό δεν μπορεί να μετακινηθεί από εκεί. Απαγορεύεται. Κυρία Θεοδωροπούλου, τι να πω, είναι εξωφρενικό. Είναι εξωφρενικό, είναι εξοργιστικό, γιατί καταλαβαίνουμε ότι αυτή τη στιγμή ξεπουλάνε την ιστορία μας, ξεπουλάνε την ίδια την οντότητά μας. Θα μπορούσε να ισχυριστεί κάποιος ότι θα έχουμε κέρδος από αυτή την παραχώρηση που θα κάνουμε για 25 συν 25 χρόνια τις αρχαιότητές μας. Θα μπορούσε να ισχυριστεί κάποιος ότι η Ελλάδα θα έχει κέρδος από αυτό? Κύριε Μιλωνά, τι κέρδος να έχουμε? Εμείς σαν Έλληνες πολίτες θα πρέπει να πάμε, να ταξιδέψουμε, να εξοδευτούμε, να πληρώσουμε εισιτήρια. Τα παιδιά μας δηλαδή για να δούνε τα δικά μας τα αρχαία. Θα πρέπει να πάμε, να ταξιδέψουμε στην Αγγλία ή σε όποιο μέρος του πλανήτη πάνε, για να μπορέσουμε να τα δούμε και να επισκεφτούμε τα δικά μας των πρόγονών μας. Ναι, αλλά μπορεί να είναι μια διαφήμιση για τους άλλους, για τους ξένους. Η ίδια διαφήμιση μπορεί να γίνει στο δικό μας τόπο. Πάρα πολύ καλά. Εφόσον λοιπόν τα θέλουν και να τα τους φέρουμε εδώ, αντί να... Ακριβώς. Θα μπορούσαμε λοιπόν αντί να στείλουμε τα μνημεία μας έξω και τα αρχαία μας, τις αρχαιότητές μας έξω, να καλέσουμε τον κόσμο να έρθει στη χώρα που γέννησε τον πολιτισμό, στο σημείο που δημιουργήθηκε η αρχαιότητα, το μνημείο, το άγαλμα, ώστε να απολαύσει και όλο το φυσικό τοπίο, να απολαύσει το συγκεκριμένο ήλιο, το συγκεκριμένο κλίμα. Γιατί πώς θα δεις τον Ηνίοχο των Δελφών, πώς θα δει κάποιος τον Ηνίοχο των Δελφών όταν δεν είναι στους Δελφούς? Αυτό, κυρία Θεοδωροπούλου, σημαίνει ανάπτυξη του τουρισμού μας και μάλλον δεν το θέλουν αυτό. Όχι, δεν το θέλουν. Δεν θέλουν τίποτα να αναπτυχθεί από την Ελλάδα. Αυτό που θέλουν είναι να είμαστε πτωχευμένοι για να πουλήσουν τα πάντα. Αυτό θέλουν, κύριε Μιλωνά. Και μέχρι στιγμής όλες τους κινήσεις δείχνουν ακριβώς αυτό. Ό,τι έχουν ψηφίσει με αυτό το σκοπό. Έχει ψηφιστεί με αυτό το σκοπό. Και αποβλέπει εκεί. Να πάρουν κομμάτι-κομμάτι την Ελλάδα, να τη διαχειριστούν οι ίδιοι. Και τώρα έχουν αρχίσει να εξάγουμε δηλαδή τις αρχαιότητές μας. Δεν μπορούμε να καλέσουμε τον κόσμο να έρθει στην Ελλάδα, στον τόπο που γέννησε τον πολιτισμό και να διαβεί στα αρχαία. Να πάει στα αρχαία και να τα δει, σε όλα τα μνημεία μας.
Εν τω μεταξύ, προσέξτε να δείτε, αυτός ο νόμος έχει ψηφιστεί 13 Δεκεμβρίου του 2020. Ναι. Εν μέσω lockdown, Ακριβώς. εν μέσω κορονοϊού, όλος ο κόσμος είναι κλεισμένος στα σπίτια του, είναι όλοι φοβισμένοι. Είναι όλοι φοβισμένοι. Δεν αναφέρθηκε πουθενά ότι ψηφίστηκε ένας τέτοιος νόμος. Δηλαδή δεν είναι περίεργο. Ακόμα και το χρονικό που ψηφίστηκε όλα είναι αυτός ο περίεργα. νόμος. Καταρχάς δεν βγήκε σε δημόσια διαβούλευση. Δεν το συζήτησαν με τους φορείς, τους οποίους καλούν κάθε φορά, για να συζητήσουν οποιοδήποτε νομοσχέδιο αφορά, όπως το συγκεκριμένο τους αρχαιολόγους. Δεν κλήθηκαν οι αρχαιολόγοι. Έχουμε παραιτήσεις αρχαιολόγων από διοικητικά συμβούλια της Ακρόπολης. Παραιτούνται γιατί δεν μπορούν να ανεχτούν τη βεβήλωση των μνημείων. Δεν μπορούν να ανεχτούν αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην ιστορία μας. Να μην ξεχάσουμε, επειδή είναι πρόσφατο. Εδώ τσιμέντωσαν την Ακρόπολη. Έβαλαν τσιμέντο στην Ακρόπολη και πλημμύρισε η Ακρόπολη. Για πρώτη φορά μετά από 2.500 χρόνια, αν είναι δυνατόν, πλημμύρισε η Ακρόπολη. Ένας λόφος πλημμύρισε. Και όλα αυτά με μία παρέμβαση δική τους. Δεν έχουν λοιπόν κανέναν ενδιασμό να βεβαιώσουν οτιδήποτε, προκειμένου να πάψει να υπάρχει οτιδήποτε ελληνικό. Και αυτό το αντιλαμβανόμαστε όλοι. Και το αντιλαμβανόμαστε και προσωπικά και το αντιλαμβανόμαστε και στην ιστορία μας. Στην ιστορία μας όμως είναι πάρα πολύ βαρύ. Γιατί όταν θα καταστραφεί αυτή η μνήμη, δεν θα μπορεί να ανακτηθεί. Δεν είναι δυνατόν να αποδεχτούμε αυτή τη βεβήλωση της ιστορίας μας και αυτό το ξεπούλημα της κληρονομιάς μας, χωρίς να πάρουμε θέση. Πρέπει ο Έλληνας πολίτης να πάρει θέση. Ας αναρωτηθεί αν θέλει τα δικά του τα μνημεία να δοθούν σε μουσεία της Ευρώπης, σε μουσεία της Αυστραλίας, της Αμερικής και να μην βρίσκονται στην Ελλάδα. Δεν πρέπει ο Έλληνας κάποια στιγμή να πάρει θέση. Είναι η στιγμή για να πάρει θέση. Αν δεν πάρει τώρα θέση, μετά δεν θα υπάρχει λόγος για να πάρει θέση, γιατί δεν θα υφίσταται ελάνιο γένος. Δεν θα υφίσταται Έλληνας. Μας οδηγούν σε μια γενοκτονία. Και αυτά είναι τα σημάδια. Είναι το αποτύπωμα της γενοκτονίας. Έχουν ψηφίσει τους νόμους προκειμένου να ολοκληρωθεί και να υλοποιηθεί η γενοκτονία. Εν τω μεταξύ μου έρχεται τώρα στο μυαλό η Συμφωνία των Πρεσπών. Ναι. Πολύ πρόσφατα, όπου δώσανε μακεδονική ηθαγένεια στα Σκόπια. Ναι, βέβαια. Μακεδονική γλώσσα, η οποία η μακεδονική γλώσσα πλέον είναι η νότια σλαβική γλώσσα. Την ονομάσανε, την ονομάσανε γιατί δεν μακεδονική. Και αναφέρει σε ένα άρθρο που λέει ότι πλέον τα Σκόπια είναι υποχρεωμένα να αφαιρέσουν τον ήλιο της Βεργίνας από τα δημόσια κτίρια τους, από τη σημαία τους και από οπουδήποτε σε δημόσια θέα. Αλλά λέει από αυτή την διάταξη εξαιρούνται οι αρχαιότητες που θα βρεθούν στα Σκόπια. Δηλαδή οι αρχαιότητες που θα βρεθούν στα Σκόπια είναι δικές τους. Ναι, είναι δικές τους. Δεν τις διεκδικούμε. Όχι. Δεν έχουμε καμία διεκδίκηση λοιπόν στα δικά μας τα αρχαία. Τώρα, στα αρχαία που δημιούργησαν οι προγόνοι μας. Μιλάμε για τη Μακεδονία, τη χώρα του Αλέξανδρου του Μέγα. Ναι. Του Αλέξανδρου, από όπου ξεκίνησε και όλος ο πολιτισμός και ακριβώς όπως ξέρουμε το δυτικό κόσμο έχει βασιστεί πάνω στα δικά του κληρονομικά δικαιώματα για να δημιουργηθεί όλο αυτό που εμείς βιώνουμε μέσα αυτή τη στιγμή. Με δικό του πλούτο. Κρύβεται λοιπόν ένας τεράστιος δόλος και πίσω από την παραχώρηση του ονόματος Μακεδονία, γιατί το όνομα Μακεδονία δεν παραχωρείται, δεν δίνεται. Δεν μπορεί να δοθεί ούτε η Μακεδονία, ούτε τα μνημεία. Είναι απαγορευτικό για τους Έλληνες. Καλούμε λοιπόν τους Έλληνες να αποφασίσουν πού θέλουν να ζήσουν και με ποιους θέλουν να τους κυβερνούν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι που μοιράζουν την ιστορία μας, την κληρονομιά μας, την ίδια την Ελλάδα κομμάτι-κομμάτι. Κυρία Θεοδωροπούλου, ή να έρθουν να κυβερνήσουν οι ίδιοι, κύριε Μιλωνά. Πώς μπορούμε να πάρουμε θέση σε όλα αυτά, οι Έλληνες πολίτες? Πρέπει να πάρουμε θέση. Είναι απαραίτητο να πάρουμε θέση. Είναι η τελευταία μας ευκαιρία για να πάρουμε θέση. Αυτός είναι ο δίκαιος καιρός για να πάρουμε θέση, αυτή η στιγμή. Είναι απαραίτητο να πάρουμε θέση και να ενωθούμε. Να ενωθούμε όλοι μαζί για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις ζωές μας, το μέλλον μας, την ιστορία μας, που είναι το παρελθόν μας, και να μπορέσουμε να χαράξουμε το δικό μας το μέλλον. Να ενωθούμε στην Ελλήνων Συνέλευση, λέτε. Να ενωθούμε στην Ελλήνων Συνέλευση. Η Ελλήνων Συνέλευση είναι μια νομική πλατφόρμα που αφορά σε όλους τους Έλληνες.
είναι των Ελλήνων. Είναι η πλατφόρμα ένωσης των Ελλήνων. Γιατί η ένωσή μας δεν θα μπορούσε να μην γίνει σε νομική βάση. Θα πρέπει λοιπόν να αποδεχτούμε ότι είμαστε Έλληνες, αυτόχθονες ηθαγενείς. Έχουμε το ίδιο αίμα. Είμαστε συνέχεια των αρχαίων Ελλήνων, όπως τους αποκαλούμε σήμερα. Είμαστε συνέχεια λοιπόν των προγόνων μας. Στις φλέβες μας κυλάει το ίδιο αίμα. Και θα αποφασίσουμε εμείς για τα κληρονομικά μας δικαιώματα, θα αποφασίσουμε εμείς για τη χώρα μας και δεν χρειαζόμαστε κανέναν άλλον να μας διαχειριστεί ή να διοικήσει εμάς. Είναι πάρα πολύ λίγοι για να διοικήσουν Έλληνες και φαίνεται σε κάθε νομοσχέδιο που ψηφίζουν. Τι προτείνει η Ελλήνος Συνέλευση όσον αφορά την πνευματική μας ιδιοκτησία και τις αρχαιότητές μας και τα μνημεία? Καταρχάς θα πρέπει να αναβαθμίσουμε την υπηρεσία σε όλα τα επίπεδα, το Υπουργείο Πολιτισμού αναφέρομαι, με προσωπικό το οποίο θα έχει ελληνικό DNA. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να ψηφίζουν, να αποδέχονται ή να λειτουργούν μέσα σε μια υπηρεσία που έχει να κάνει με την κληρονομιά μας άνθρωποι οι οποίοι δεν φέρουν ελληνικό DNA. Μόνο Έλληνες μπορούν να διαχειρίζονται την πολιτιστική μας κληρονομιά. Και μόνο Έλληνες μπορούμε να αποφασίζουμε. Ως προς τα πνευματικά μας δικαιώματα που έχουμε, θεωρώ, σε όλο τον πλανήτη υπάρχουν ελληνικά. Θα απαιτηθούν. Οποιαδήποτε πνευματικά δικαιώματα υπάρχουν, σε οποιαδήποτε χώρο, θα απαιτηθούν. Έχουμε προσφέρει πάρα πολλά. Ο πολιτισμός μας, των προγόνων μας, έχει προσφέρει. Όλες οι επιστήμες βασίστηκαν πάνω στον ελλάνιο πολιτισμό. Για όλα αυτά δεν έχουμε ζητήσει τίποτα και ούτε πρόκειται να ζητηθούν αυτά. Αυτό ήθελα να ρωτήσω τώρα. Ας πούμε, στο Μουσείο του Λούβρου και σε διάφορα σημεία μουσεία που είναι πολλά δικά μας εκθέματα. Μιλάμε για την Νίκη, μιλάμε για την Αφροδίτη, μιλάμε για τα γλυπτά του Παρθενώνα. Τα γλυπτά του Παρθενώνα. Έχουμε ζητήσει ποτέ... Έχουμε κάνει, κύριε Μιλωνά, αυτό που έχουμε από κάνει... τα κέρδη που έχουν βγάλει αυτές οι χώρες και αυτά τα μουσεία που είναι εκατομμύρια, για να μην πω δισεκατομμύρια. Είναι δισεκατομμύρια. Μόνο έχουμε πάρει εμείς κάτι. Έχει βγάλει περίπου 360 δισεκατομμύρια. Όσο είναι δηλαδή το δικό μας το χρέος, το φερόμενο χρέος μας. Έχει εισπράξει το Λούβρο από τα δικά μας αρχαία. Τις δικές μας αρχαιότητες. Όχι, δεν έχουμε ζητήσει ποτέ. Δεν έχουμε ζητήσει. Εδώ απλά δεν έχει ζητηθεί ούτε καν να γυρίσουν πίσω. Είναι κλεμμένα, κύριε Μιλωνά. Τα κλέψανε. Δεν υπήρχε κανένας νόμος. Ακόμα και επί Οθωμανικής κατοχής που είχαμε, οι Οθωμανοί δεν άφησαν να φύγουν ούτε τα γλυπτά του Παρθενώνα. Τα κλέψανε. Είναι κλεμμένα. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει? Και δεν τα έχουμε ζητήσει ποτέ πίσω καμία δεν έχουν κυβέρνηση. ζητηθεί ποτέ. Δεν έχουν ζητηθεί ποτέ. Δεν έχουμε μια σοβαρή διπλωματία ή μια σοβαρή διεκδίκηση για να μπορέσουμε να πάμε σε ένα διεθνές δικαστήριο και όχι απλά να τα ζητήσουμε. Είναι κλεμμένα. Είναι κλεπταποδόχοι. Είναι κλεμμένα. Ανήκουν στην Αθήνα. Ανήκουν στην Ελλάδα. Ανήκουν στους Έλληνες. Και θέλω να μείνω στο ότι δεν τα έχει ζητήσει καμία κυβέρνηση. Δηλαδή έχουν κυβερνήσει όλα τα κόμματα. Έχει κυβερνήσει το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, η Δημοκρατική Αριστερά. Δεν τα έχει ζητήσει ποτέ καμία κυβέρνηση. Μα δεν τους ενδιαφέρει να τα ζητήσουν. Σκόπιμα, αν έχετε ακούσει ένα περιστατικό για αρχαιότητες οι οποίες έχουν βρεθεί και σκόπιμα με εντολή του κυρίου Βενιζέλου έχουν κλειστεί στο σπήλαιο των Πετραλώνων στη Χαλκιδική, έχουν κλειστεί τα αποδεικτικά στοιχεία, έχει σφραγιστεί το σπήλαιο για να μην βγουν ποτέ τα αποδεικτικά στοιχεία ότι εκεί υπήρξε ζωή πριν 1 εκατομμύριο χρόνια. Σκόπιμα λοιπόν κρύβουν την ιστορία μας. Σκόπιμα θέλουν να πιστεύουμε ότι είμαστε ένα έθνος που δημιουργηθήκαμε τα τελευταία χρόνια. Τελευταίες χιλιάδες χρόνια. Όχι, είμαστε ένα πολύ παλαιό έθνος. Το οποίο έχει τεράστια συνέχεια και έχει τεράστια γνώση, την οποία μας έχουν κρύψει. Γιατί μέσα σε αυτή τη διαδικασία των μνημείων και της ιστορίας δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε και τα συγγράμματα, την ελληνική γραμματεία, η οποία απουσιάζει από την χώρα της. Απουσιάζει δηλαδή από τις δικές μας βιβλιοθήκες. Πού βρίσκεται η Ελλάνια Γραμματεία? Τα πρωτότυπα που βρίσκονται. Δεν θα πρέπει να αναζητηθούν. Δεν θα πρέπει να γυρίσουν στον τόπο τους και να τα διαβάσουμε επιτέλους οι Έλληνες. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια τεράστια σκοπιμότητα, κύριε Μιλωνά. Να κρύψουν, να ξεπουλήσουν και να φτάσουν σε... Ο σκοπός τους είναι να ξεχάσουμε ότι υπάρχει Ελλάδα. Να ξεχάσει κάποια στιγμή ο πλανήτης ότι υπήρχε Ελλάς και ότι υπήρχαν Έλληνες.
Αυτό θα το σταματήσουμε. Και είμαστε εδώ για να το σταματήσουμε. Και γι' αυτό το λόγο καλούμε όλους τους Έλληνες. Γιατί μόνο όλοι μαζί μπορούμε να το σταματήσουμε. Να βάλουμε ένα τέλος σε όλο αυτό που συμβαίνει, στη γενοκτονία που συμβαίνει. Κυρία Θεοδωροπούλου, ο χρόνος μας έχει τελειώσει. Επιφυλάσσομαι να κάνουμε άλλη μια εκπομπή, γιατί είναι πολύ μεγάλο αυτό το θέμα. Είναι τεράστιο. Μπορούμε να παρουσιάσουμε και άλλα στοιχεία. Πολύ ωραία. Κυρίες και κύριοι, ήταν η κυρία Θεοδωροπούλου Ελένη. Αφήνω τον επίλογο σε εσάς. Θα ήθελα να καλέσω όλους τους Έλληνες να σταματήσουμε όλοι μαζί αυτό που συμβαίνει. Να σταματήσουμε αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν κλέβουν μόνο τον πλούτο μας, κλέβουν την ιστορία μας, κλέβουν την ίδια μας την ύπαρξη. Και αυτό δεν το ανεχόμαστε. Αυτό το τέλος θα μπει με την Ελλήνων Συνέλευσης. Μόνο όλοι μαζί μπορούμε να το σταματήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνατε την τιμή να βρεθώ στην εκπομπή σας, κύριε Μιλωνά. Τιμή μας, κυρία Θεοδωροπούλου. Κυρίες και κύριοι, ήταν μία ακόμα εκπομπή πολιτικές θέσεις στο Έλευσης TV. Καλή συνέχεια σε όλους.